Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο σχετικά με το promotion που τρέχει αυτές τις μέρες στο PokerStars με την πυραμίδα που χτίζουμε τα τουβλάκια για να ολοκληρωθεί και να πάρουμε μια τυχαία ανταμοιβή. Θα ήθελα να πούμε 2-3 πράγματα γιατί έχω λάβει αρκετά μηνύματα αυτές τις μέρες. Εδώ σας έχω μερικές σημειώσεις που θα ήθελα να συζητήσουμε. Θα δούμε και το manager μας εδώ, αν βρούμε και το active session, να βλέπουμε και τα αποτελέσματά μας λίγο όσο παίζουμε. Μου το έχετε ζητήσει και αυτό. Ωραία, είμαστε εδώ. Θα βλέπουμε και την πυραμίδα μας όσο συμπληρώνεται. Θα βλέπουμε και κάποιες σημειώσεις και είμαστε έτοιμοι. Λέγαμε λοιπόν ότι αυτές τις μέρες τρέχει ένα πολύ ωραίο promotion. Το PokerStars έχει οθήσει πολλούς recreational παίχτες να παίξουν παιχνίδια που δεν έπαιζαν πιο πριν, όπως είναι τα cash games. Έχει τραβήξει αρκετό κόσμο από τα stand go και από τα τουρνουά, όπου δεν έχει και πολύ σχέση με τα cash games, μόνο και μόνο για να ξεκλειδώσουν την πυραμίδα και να πετύχουν μια τυχαία ανταμοιβή. Από ό,τι θα δείτε, η συχνότητα που πληρώνεται μια σοβαρή ανταμοιβή, ένα σοβαρό ποσό πάνω από $100, δηλαδή είναι πάρα πολύ μικρή, λιγότερο από μισό στις 100 φορές. Άρα δεν θα σας συμβούλευα να αλλάξετε τη στρατηγική σας καθόλου, απλά και μόνο για να προσθέσετε και να χτίσετε παραπάνω τουβλάκια στην πυραμίδα. Δηλαδή δεν θα σας συμβούλευα να κάνετε κάποιο άσχημο call με draws όταν δεν έχετε τα odds για να πετύχετε, ξέρω εγώ, ένα χρώμα ή μία κέντα κτλ, ή ένα set, μόνο και μόνο για να προσθέσετε τουβλάκια. Αυτές τις κινήσεις αφήστε τις για τους recreational παίχτες. Θα δείτε ότι θα κάνουμε πάρα πολλά άσχημα call, θα παίξουμε πάρα πολλά φύλλα με άσχημο τρόπο. Και θα δείτε ότι τα παιχνίδια πραγματικά, το πεδίο των παιχτών είναι γεμάτο με άσχημους παίχτες αυτές τις μέρες, με κακούς παίχτες. Πώς αναγνωρίζουμε τους κακούς παίχτες? Είναι οι παίχτες οι οποίοι έχουν πάρα πολύ χαμηλό VIP status, bronze ας πούμε και τέτοια, και δεν έχουν μεγάλη επαφή με τα παιχνίδια, δεν βάζουν δηλαδή όγκο στο παιχνίδι τους. Είναι οι παίχτες όπου δεν παίζουν 100 big blind, και είναι οι παίχτες που κυρίως έχουν μεγάλο κενό στο VPIP και στο PFR τους και στο peripheral praise τους. Θα δείτε λοιπόν ότι 95% φορές, 98% φορές θα κερδίσετε κάτι από $10 και κάτω. Αυτό λοιπόν δεν είναι ένα σημάδι που θα πρέπει να μας οθήσει στο να αλλάξουμε τη στρατηγική μας για να προσθέσουμε τουβλάκια, να ολοκληρώσουμε την πυραμίδα. Έχετε λοιπόν υπομονή στο παιχνίδι σας και θα δείτε ότι πραγματικά τα τουβλάκια θα συμπληρώνονται μόνα τους ενώ παίζουμε. Εάν παίζετε αρκετά solid pre-flop και δεν κάνετε κουταμάρες μετά το flop, δεν νομίζω να σας πάρει πολύ χρόνο, πάνω από δηλαδή 500-600 χέρια, να συμπληρώσετε την πυραμίδα, και δεν νομίζω να μην βγάλετε χρήματα από αυτό το πεδίο αυτές τις ημέρες. Ξέρετε ότι δεν πολύ συμπαθώ τα zoom τραπέζια. Όσοι έχετε δουλέψει μαζί μου και έχουμε συζητήσει στρατηγική, δεν μου αρέσουν τα zoom τραπέζια γιατί δεν σου επιτρέπουν να διαλέξεις το τραπέζι, το setup των αντιπάλων του τραπεζιού που θα κάτσεις να παίξεις, αλλά ούτε τη θέση σου.
Αλλά αυτές τις μέρες πραγματικά στα ζουν τραπέζια και ειδικά στο 10 no limit γίνεται πανικός. Δηλαδή είναι ένα χρυσορυχείο. Αν παίζετε 5 no limit και θέλετε να ανέβετε στο 10, αυτές είναι οι μέρες που πρέπει να το κάνετε. Μην αλλάξετε τίποτα στο παιχνίδι σας. Το 10 no limit παίζει σαν 5 no limit. Μη σας πω και χειρότερα. Εδώ δεν θα κάνουμε συμπέτ με ασόργο εκτός θέσης σε αυτό το board. Ο παίκτης έχει πολλούς βαλέτες, δεκάρια, εννιάρια, οχτάρια κτλ. Και πολλές κέντες και χρώματα για να πάει πάσο σε κάποιο συμπέτ. Άρα το turn μου δίνει ένα gadget και ο λόγος ότι έκανε check back θα με οθήσει στο να κάνω ένα stab στο pot. Αν και δεν νομίζω ότι θα είναι πολλές φορές επιτυχημένο, θέλουμε μόνο 35% φορές να πετύχει αυτό το στοίχημα για να είναι break even. Και μην ξεχνάμε ότι θα βρούμε και έναν άσο και ένα ρίγα και 4 ντάμες. Κλάψαμε. Δεν θα βρούμε τίποτα. Συγχαρητήρια στον παίχτη. Λοιπόν, λέγαμε ότι limp εδώ στην cutoff, βλέπετε τι γίνεται. Λέγαμε ότι κάτι ξεκλείδωσε κιόλας τώρα. Okay. Λέγαμε ότι θα βρείτε πάρα πολύ κακούς αντιπάλους αυτές τις μέρες στο Zoom, ειδικά στο 10 no limit, γιατί είναι το χαμηλότερο επίπεδο cash games που μπορεί κάποιος να συμμετέχει στο promotion. Να έκανε και κανένα auto refresh στο manager, καλά θα ήταν. Εδώ φυσικά θα απομονώσουμε το limper με ρηγάδες. Προσπαθήσουμε να χτίσουμε ένα pot και να βάλουμε τα λεφτά μέσα. Μιας και είναι short θα κοπέφτεις με 50 μόνο big blind, δεν με βλέπω να πηγαίνω κάπου πάσο στο χέρι, εκτός αν γίνει κάτι τρελό σε turn. Και εδώ έχει και πάρα πολλά draws, άρα μπορούμε να ποντάρουμε λίγο μεγαλύτερα. Δυστυχώς ο αντίπαλος πήγε πάσο. Εδώ θα ανοίξουμε τον button μας έβαλε. Φυσικά θα είναι μια άσχημη ιδέα να ξεκινήσετε να μπλοφάρετε αυτούς τους παίχτες που κάνουν χωρίς τα σωστά hot call για να πετύχουν μεγάλα φύλλα. Αν δεν έχετε δηλαδή κάποιο read σοβαρό για την αδυναμία του παίχτη και του εύρους των φύλλων που κρατάει, δεν θα σας συμβούλευα να κάνετε περίεργες κινήσεις απέναντί τους. Αντίθετα θα σας έλεγα να συγκεντρωθείτε στο value bet μετά το flop ή σε semi bluffs σε καλά σημεία, δηλαδή πολύ επιλεγμένη επιθετικότητα μετά το flop. Όσο πιο συνδεδεμένο γίνεται στο turn το board, απέναντι σε κακούς παίχτες θα τείνω να πάρω περισσότερη αξία από επαφή και flash draw, επαφή και straight draw κτλ. Ενώ οι regulars, όπου αντίθετα θα μας έκαναν call με τα draw τους, θα μας έκαναν raise ή pass με τα draw τους, θα προτιμούσα να κάνω check call. Αλλά απέναντι σε αυτή την περίπτωση θα πάμε pass. Μετά το μεγάλο raise που μας έκανε στο turn. Άρα λοιπόν
Τους recreational παίχτες στο turn μπορείτε να τους βαλμπετάρετε λίγο πιο light, ενώ οι regular παίχτες καλό θα είναι να κάνετε κάποιο check call εάν το εύρος των φίλων στο turn χτυπάει περισσότερο το calling range τους. Είναι πολύ πιο πιθανό οι κακοί παίχτες να σας κάνουν call με κάποιο draw παρά οι regulars. Γενικά με ένα ζευγάρι δεν θα σας συμβούλευα να πάτε για να κερδίσετε 3 δρόμους αξία απέναντι σε κάποιο regular. Πολύ δύσκολα θα σας πληρώσει 3 δρόμους με ένα μόνο ζεύγος. Οπότε πολλές φορές το value check είναι καλύτερο από το value bet. Ενώ απέναντι σε ψάρια θα σας έλεγα περισσότερο value betάρετε παρά τσεκάρετε. Εδώ εκτός θέσης δεν έχω πολύ folding equity με άσο ντάμα απέναντι σε 2 callers και σε αυτό το flop δεν θα ήθελα να κάνω κάποια μπλόφα. Προσπαθώ να λέω αρκετή από την ορολογία στα ελληνικά, αλλά παρασύρω πολλές φορές και μιλάω μόνο αγγλικά. Bluffing equity σημαίνει το κέρδος από το να πάει πάσο αντίπαλός μας. Showdown equity είναι το κέρδος από το να δείξουμε το καλύτερο φίλο στο showdown, δηλαδή να πάρουμε αξία από χειρότερα. Εάν έχετε κάποια απορία, μπορείτε πάντα να γράψετε στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο ό,τι θέλετε, να το συζητήσουμε. Επίσης, στο GreekPokerCoaching.com έχω ανοίξει μια συζήτηση για να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε για τα MicroStakes Cash Games. Σε αυτά ειδικεύομαι, σε αυτά έχω παίξει αρκετά χέρια. Για τουρνουά και στενγκό, καλό είναι να ρωτήσετε το φίλο μου τον Παναγιώτη. Συγχαρητήρια και για τη μεγάλη επιτυχία που έκανε πρόσφατα, το Παναγιώτης.gr. Εδώ θα κάνουμε ένα call με δεύτερη επαφή. Μας έχει συνηθίσει πλέον. Δεν θα καλέσω και το turn. Λέγαμε λοιπόν σχετικά με τα MicroStakes Cash Games ότι μπορείτε να βρείτε πολύ δωρεάν εκπαιδευτικό υλικό και βίντεό μου και στο Poker Lobby και στο GreekPokerCoaching.com και στην ιστοσελίδα μου στο Facebook. Ψάξτε DJ Alex Lee ή κοιτάξτε τα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο στο YouTube. Εδώ θα συνεχίσω να βαλιμπετάρω με τα δεκάρια μου απέναντι σε ένα recreational παίχτη, αλλά αν δεχτώ raise ή με καλέσει στο river θα τσεκάρω εάν δεν βελτιωθώ. Ήταν πολύ πιο πιθανό να μας κάνει 3bet εκεί με άσο παρά call από το small.
Εδώ δεν γνωρίζω κάτι για το 3bet range του αντιπάλου στον button, οπότε θα του δώσω το pot. Εδώ θα ανοίξουμε την cut-off. Εδώ θα κάνουμε ένα free bet με άσους σε ένα recreational παίχτη. Εδώ υπάρχουν πολλά χειρότερα να μας καλέσουν για να πάρουμε αξία. Κάνουμε ένα c-bet. Εάν δεν έχει το ρίγα, πιστεύω ότι εδώ τραβάει για κάποιο draw. Υπάρχουν χειρότερα να μας καλέσουν. Και φυσικά εδώ είναι πάρα πολύ λίγα τα χρήματα για να πάμε πάσο. Ευχαριστούμε πολύ τον παίχτη. Με δεύτερη επαφή μας έβαλε τα χρήματά του τη στιγμή που δεν είχε folding equity καθόλου απέναντί μας. Ας κάνουμε και μία ανανέωση εδώ. Μπήκαμε πάλι στα πράσινα. Ενδιαφέρον. Εδώ δεν θα κλέψω τον button, ούτε θα ανοίξουμε εδώ την cut-off. Να πω επίσης την καλησπέρα μου σε όλα τα παιδιά στη φιλόξενη κοινότητα στο Chips and Nuts, στο Facebook. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ για τα μηνύματα και την υποστήριξή σας. Να πω άλλη μια καλησπέρα εδώ έχουμε πάνω κάτω κέντα και ο αντίπαλος στην ουσία έχει πάει all in. Χρειαζόμαστε 35% equity περίπου για να καλέσουμε. Νομίζω ότι είναι ένα πειθαρχημένο πάσο, μιας και δεν γνωρίζουμε αυτός τι έχει καθόλου στην πάσα, αλλά δεν προλάβαμε να δούμε, έχουμε κάνει και time out εδώ. Καλό είναι να ανοίξουμε ένα καινούργιο τραπέζι, να έχουμε χρόνο αρκετό να παίζουμε. Εάν και θα σας συμβούλευα να παίζετε πιο βαθιά όταν έχετε περισσότερο από 130-140 blinds με χειρότερους αντιπάλους. Στην συγκεκριμένη περίπτωση θα ανοίξω ένα καινούργιο τραπέζι, γιατί δεν έχω καθόλου time bank να συζητάμε και τα χέρια. Γενικότερα εσείς μην το κάνετε. Όσο πιο βαθιά παίζετε απέναντι σε χειρότερους αντιπάλους, τόσο πολύ πλεονέκτημα μπορείτε να βγάλετε σε βαθιές καταστάσεις. Θα βοηθηθεί το win rate σας αρκετά αν παίρνετε καλύτερες αποφάσεις deep από ότι οι αντιπάλοι σας. Πολλοί από αυτούς τους παίχτες, να ξέρετε, προέρχονται κυρίως από τουρνουά, όπου θεωρούν ότι με ένα ζεύγος είναι ok να βάλουν όλα τα λεφτά τους μέσα, και πραγματικά στα τουρνουά είναι ok να βάλεις όλα τα λεφτά σου μέσα όταν έχεις 20-30 big blind με ένα ζεύγος. Το stack to pot ratio μικραίνει αρκετά, αλλά όχι στα cash games. Δεν είναι μια καλή ιδέα. Πολύ δύσκολα δηλαδή θα βρεθεί παίχτης να σας βάλει χειρότερα 100 big blind από το pair. Ας ανοίξουμε άλλο ένα τραπεζάκι. Να έχουμε περισσότερα σημεία να συζητάμε.
Σχετικά με το πάσο που πήγαμε προηγουμένως, με την πάνω κάτω κέντα, αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι τα 50-50 σημεία σε αυτό το παιχνίδι δεν ευνοούν κανέναν. Γιατί ο λόγος είναι ότι όταν κερδίσουμε το pot θα μας αφαιρέσει και 5% rake, χωρίς cap. Δηλαδή δεν καπάρει ποτέ κανένας σε αυτά τα παιχνίδια. Γι' αυτό εκμηδενίζοντας τα οριακά σημεία, τα 50-50, τα flips στην καλύτερη, κερδίζετε χρήματα. Ξέρω ότι δεν είναι τόσο cool από το να κερδίσετε ένα pot, αλλά πιστέψτε με ότι οι χρήματα που δεν χάνετε και παραμένουν στο λογαριασμό σας, στο τέλος της ημέρας, στο ταμείο σας, είναι κέρδος. Αν μπορείτε δηλαδή και εκμηδενίζετε κάθε μέρα 3-4 οριακά σημεία, 3-4 αμφίβολα σημεία, μόνο αυτό αν εφαρμόσετε, θα μπορέσετε να δείτε άμεσα ένα πλεονέκτημα από την πρώτη εβδομάδα στα κέρδη σας. Αυτά τα παιχνίδια δεν χρειάζονται ούτε hero calls, ούτε hero faults. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ξέρετε να υπερασπίσετε και να κλέβετε σωστά τα blinds. Το μόνο που χρειάζεται είναι να παίζετε solid pre-flop και post-flop, και πιστέψτε με, οι αντιπάλοι θα κάνουν πάρα πολλά λάθη για να βγάλετε πλεονέκτημα. Εδώ άλλαξε δυναμική στην πάσα, αλλά ακόμα υπάρχουν πάρα πολλά draws και πιστεύω ότι αρκετές φορές κερδίζω με το 10. Εκτός αυτού χρειάζομαι μόνο 26% equity για να κάνω αυτό το call. Τώρα θα τα πετάξουμε στο river. Δεν μπορεί ένας παίχτης να ποντάρει το turn και το river εκτός θέσης και να μην κερδίσει την κορυφαία επαφή εδώ. Εμείς δεν βελτιωθήκαμε ούτε σε 2 pair ούτε σε trips. Εδώ θα υπερασπιστούμε από το big blind και θα φιλοπάρουμε top 2. Κορυφαίες δύο επαφές δηλαδή. Και θα προσπαθήσουμε να βάλουμε κάποιους δρόμους αξία απέναντι από αυτό το regular, όπου θα πιστέψει ότι έχουμε κάποιο draw. Δυστυχώς ο αντίπαλος πήγε πάσο. Εδώ με τρίτη επαφή απέναντι σε δύο recreational παίχτες, ο ένας παίζει 26-13 και ο άλλος 36-36 σε μόλις 14 χέρια. Δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα. Θα πάρω την τζάμπα κάρτα και το equity μου για να βελτιωθώ σε τρίψη του pair. Πάντα πρέπει να υπάρχει κάποιος σημαντικός λόγος για να βάζετε τα λεφτά μέσα. Δηλαδή κάποιος για να σας κερδίσει λεφτά, η σωστή αντιμετώπιση θα πρέπει τα λεφτά αυτά να είναι καταραμένα για να σας τα πάρει. Δηλαδή ακόμα και εσείς αν ήσασταν στη θέση του με τα φύλλα του και έχει αυτό στα δικά σας φύλλα, πάλι να του κερδίζετε τη στάκα. Για οποιασδήποτε άλλες καταστάσεις θα πρέπει να αφήνετε τους αντιπάλους να χάνουν τη στάκα τους με μέτρια φύλλα απέναντί σας. Εσείς δεν πρέπει να πληρώνετε τον κόσμο. Προσέξτε πάρα πολύ τα race στο turn, τα race στο river όταν έχετε ένα ζευγάρι. Το λέω, το ξαναλέω, το ξαναλέω. Και πολλές φορές βλέπω να χάνουμε pot μεγάλα δίχως λόγο και αιτία, ενώ ξέρετε τι έχει ο αντίπαλος, μόνο και μόνο επειδή δεν μπορέσετε να κάνετε ένα μικρό πειθαρχημένο πάσο. Εδώ ποντάρει σε multi-way και το pre-flop range του είναι πάρα πολύ σφιχτό, ανοίγει μόνο με 5% αντίπαλος σε μεγάλο δείγμα χεριών. Εδώ νομίζω ότι είναι μια άσχημη περίπτωση για μένα που κάνει αυτό το c-bet. Θα αφήσω αυτή τη δεύτερη επαφή, μιας και έχω μόνο 2 outs για να βελτιωθώ. Εκμηδενίζοντας λοιπόν τις οριακές καταστάσεις και μεγιστοποιώντας τις κερδοφόρες, είναι η λύση του πώς θα ανεβείτε στο επόμενο επίπεδο στο παιχνίδι σας. Το μόνο που χρειάζεται είναι λίγο πειθαρχία και κάποιος να σας διδάξει τα σημεία
όπου χάνετε τζάμπα χρήματα ή τα σημεία όπου δεν κερδίζετε τζάμπα χρήματα, και να αρχίσετε να κάνετε και τα δύο. Εδώ θα κάνουμε ένα squeeze με το nut blocker drawing ασόρυγό μας. Nut blocker δηλαδή μπλοκάρει τα nuts στους άσους και τους ριγάδες, και το ασόρυγο έχει αυτή την ιδιότητα. Και drawing hand γιατί δεν έχουμε κανένα ζευγάρι στην ουσία. Άρα είναι ένα semi bluff χέρι και δεν θα πρέπει να γίνεται πολύ overplay. Στα τουρνουά ναι, στο cash πρέπει να είμαστε λίγο πιο επιφυλακτικοί. Άλλη μια κακή συνήθεια που κυνηγάει τους τουρνουά παίχτες που δοκιμάζουν την τύχη τους στα cash είναι να κάνουν overplay τέτοια ωριακά φύλλα. Το ασόργο έχει πολύ μεγαλύτερη αξία σε ένα τουρνουά. Μπορεί να σας κερδίσει πολλές φορές το 25-30% της στάκας σας όταν έχετε, ξέρω εγώ, 20-30 big blind, να κάνετε ένα resteal. Στο cash game όμως μπορεί η κορυφαία επαφή να σας κάνει να χάσετε αρκετά χρήματα απέναντι σε ένα δυνατότερο χέρι. Εδώ τα pot odds είναι γελία για να μην κάνω call, με ρίγα 10 κούπες από το small blind απέναντι στο εύρος των φίλων που ανοίγει μεσαία θέση, το hijack. Και εδώ θα προσπαθήσω να τον κάνω να πάει πάσο με το flash draw μου. Δεν νομίζω βέβαια αυτός ο παίκτης, αν έχει τον άσο, να πάει ποτέ πάσο, αλλά σε αυτό το παιχνίδι είναι πολύ δύσκολο κάποιος να έχει κάτι. Και από την εμπειρία άλλων παιχτών που έχω συζητήσει πολύ καλύτερων από μένα, δασκάλων και που παίζουν πολύ πιο ψηλά, αν αφαιρέσεις την κορυφαία κάρτα στο flop και παίξεις, πολλές φορές κάνεις τη σωστή κίνηση. Ελπίζω αυτά που λέω να μην σας οδηγήσουν να κάνετε άσχημες κινήσεις στα τραπέζια ή να γίνετε απρόσεκτα επιθετικοί. Το μόνο που θα ήθελα είναι να σκεφτείτε λίγο παραπάνω κάποια σημεία. Αν σκεφτείτε δηλαδή το εύρος των φίλων με το οποίο ανοίγει και από το hijack, ένα 25%, θα δείτε ότι τις μισές φορές και παραπάνω ίσως να μην κρατάει άσο. Δηλαδή, εσείς την τελευταία φορά που κρατάγατε, ξέρω εγώ, άσο ρίγα, άσο ντάμα, πόσες φορές βρήκατε κορυφαία επαφή κάτω? Δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Νομίζω μόνο 33% φορές θα βρείτε, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί, στο flop κορυφαία επαφή. Αν θυμάται κάποιο παιδί καλύτερα, θα με διορθώσει στα σχόλια. Αλλά δεν τα ξέρω και όλα, ούτε τα θυμάμαι όλα. Εδώ θα ανοίξουν τα εξάρια από μεσαία θέση. Το άσο 9 είναι λίγο άσχημο να ανοιχτεί από αρχική θέση. Πολύ δύσκολα όταν μιλάτε το τραπέζι από πίσω σας κάποιος θα βρεθεί να σας πληρώσει με
χειρότερο άσο. Εδώ βλέπουμε ότι ο παίχτης έχει ανοίξει 70 φορές το small blind του, 70% συγγνώμη, στις 10 φορές, και έχει fold σε 3bet 99% φορές. 7 στις 10 έχει κάνει pre-flop raise και fold σε 3bet έχει πάει μία. Ας ελπίσουμε να πάει και τώρα raise, μιας και έχει... Ας ελπίσουμε να πάει και τώρα πάσο στο 3bet, μιας και έχει αρκετά wide range εδώ. Και έχει και μια τάση να πηγαίνει fold σε 3bet. Βέβαια το δείγμα ήταν πολύ μικρό, αλλά σε συνδυασμό με το ότι ανοίγει πάρα πολύ μεγάλο εύρος των φίλων του εκεί στο small blind, πήραμε αυτή την κίνηση. Εδώ το Kickermans δεν ήταν και πάρα πολύ σπουδαίο, multi-way. Ίσως με καλύτερους αντιπάλους να έκανα κάποιο check και call, αλλά απέναντι σε κακούς αντιπάλους πηγαίνω πιο πολύ για αξία. Θα ανοίξουμε τα οχτάρια μας εδώ. Και εδώ θα προσπαθήσω να πάρω αξία από χειρότερα ζευγάρια. Δεν νομίζω ότι κάποιος, αν είχε βαλέδες δεκάρια, δεν θα μας είχε κάνει 3bet pre-flop. Ο βαλές δεν είναι και μια ιδιαίτερα καλή κάρτα για μας, ειδικά τώρα που κάλεσε και ο άλλος. Θέλω πολύ να δω τι έχουν αυτοί οι παίχτες. Θα αφήσω αυτό το pot, αλλά θέλω να δω το showdown. Ο ένας χιάσο βαλέ και ο άλλος ντάμα 9 καρέ. Συγχαρητήρια στους παίχτες. Προσέξτε εδώ να δείτε τι έγινε. Call στο flop με άσο βαλέ τα overcards και φυσικά call το καρέ. Ευτυχώς τη γλιτώσαμε, χάσαμε το ελάχιστο. Στο 18-4 δεν έχω και πολύ έπιτη με το ρίγα 9. Θα τσεκάρω. Και αν τσεκάρει και ο αντίπαλος, θα μπλοφάριζα και το turn και το river, αλλά τώρα που βρήκα και κορυφαίο ζεύγος και μας κάνει raise στο turn ο αντίπαλος, άλλο ένα οριακό σημείο. Θα αφήσω αυτό το bot με ένα ζεύγος στο turn. Δεν νομίζω ότι ο αντίπαλος στο ποντάρισμα που κάνει και το κάνει ποτέ χειρότερος. Και έστω ότι το κάνει και 5% φορές σαν μπλόφα, δεν είμαι διατεθειμένος να πληρώσω τις άλλες 95 για να βρω τις 5 που θα κερδίσω. Εδώ είναι ένα καλό σημείο να κάνουμε ένα free bet από τη στιγμή που μπλοκάρουμε τα nuts και έχουμε και αρκετό equity post flop.
Δυστυχώς δεχτήκαμε 4bet και πρέπει να είμαστε dominated πολλές φορές εδώ. Θα πάω πάσο. Εδώ θα ανοίξουμε τις βαλέτες μας. Δυστυχώς δεν παίρνουμε κάποια δράση. Τα τεσσάρια μας επίσης. Αν ήταν super dry με το under pair μου θα έκανα εδώ κάποιο c-bet, αλλά μόνο με 2 outs να βελτιωθώ και χωρίς πολύ folding equity δεν μπορώ να πετύχω πολλά πράγματα. Τώρα βέβαια που τσεκάρισε το φιλό πίσω ο αντίπαλος, το range του δείχνει αρκετά αδύναμο. Αυτή είναι η χειρότερη κάρτα που μπορεί να ανοίξει. Συμπληρώνει και την κέντα και το χρώμα. Δεν θα μπλεφάρω το river. Και κερδίζουμε το pot. Ο παίκτης μας έκανε call στο turn με άσο dam. Βλέπετε λοιπόν τι συζητάω και τι λέω. Η μανία τους να κερδίσουν με ένα ζευγάρι το τουβλάκι στην πυραμίδα τους οδηγεί και κάνουν άσχημα call. Χωρίς να κερδίζει τίποτα. Εδώ θα βγάλουμε ένα c-bet. Οκ, αριστερά έχουμε πιάσει άσους και το range που πέφτει εδώ under the gun είναι αρκετά δυνατό για να μας δώσει δράση χειρότερος. Θα κάνω ένα free bet. Συγγνώμη, δεν είναι under the gun, είναι από τρίτη αρχική θέση. Δυστυχώς ο αντίπαλος πάει πάσο. Εδώ ο παίκτης έχει κάνει raise τα μισά του χέρια σε 7 πάσες που έχουμε δείγμα. Θα του κάνω ένα free bet για αξία με άσο ντάμα μπαστούνια, αλλά και για να τον απομονώσω εκτός θέσης. Και εδώ φιλοπάρουμε το nut flush draw και ένα overcard. Θα συμβούλευα να μην φοβάστε να βάζετε πίεση στους αντιπάλους σας με τα flash draw και τα straight draw σας. Είναι πολύ καλύτερο να ποντάρετε ένα χέρι παρά να κάνετε check call ή check fold. Τα μαθηματικά είναι μαζί σας.
και θα γίνεται και πολύ πιο δύσκολο στους αντιπάλους σας να καταλάβουν ποια χέρια και με τι δυναμική ποντάρετε. Εδώ θα απομονώσω αυτό το παίχτη. Έχω ένα χέρι που μπορεί να μου δώσει πολλές φορές το pair, αλλά και αρκετά φλάστρο. Το να κάνει κάποιος limp μπροστά σας και να μην τον απομονώνετε με τέτοια φύλλα είναι σαν να περπατάτε στον δρόμο να βρίσκετε χρήματα κάτω και να μην τα σηκώνετε. Εδώ θα συνεχίσω να σκοπιέσει με τον gadget μου και το overcard μου. Αν και το range του συνδέεται πολλές φορές εδώ. Αυτή είναι μια κακή κάρτα για μπλοφάρμ, γιατί συμπληρώνεται και το straight draw και το flash draw. Οπότε θα πάρω το jump equity μου και θα ελπίσω να πάω σε ένα φθηνό showdown. Και εδώ να μην χάνω από χειρότερο χρώμα. Συγγνώμη, να μην χάνω από χρώμα. Ωραία, μοιραζόμαστε το pot, δεν χάνουμε. Προσέξτε, 1, 2, 3, αυτός είναι regular, παίζει 12-11, σφιχτός. 4, σφιχτός, και αυτός regular. Έχουμε 4 recreational παίχτες στο ίδιο τραπέζι. Και όλα τα setup που παίρνουμε είναι περίπου παρόμοια στο τραπέζι. Απλά το μόνο αρνητικό με το zoom είναι ότι παίζουν αυτοί οι παίχτες σε άλλες περιπτώσεις, χωρίς να ισχύει το promotion αυτό, δεν χάνουν εύκολα την υπομονή τους. Αυτή είναι η διαφορά. Το εύκολο πάσο πάντα σου οδηγεί στο επόμενο χέρι και δεν δεσμεύονται με μέτρια holdings όλα τους τα λεφτά μέσα. Αυτό βέβαια έρχεται τούμπα αυτές τις μέρες με την πυραμίδα. Όπως είδαμε μέχρι τώρα στο session μας, υπάρχουν πάρα πολλά κακά call. Κάπου εδώ θα τελειώσουμε σιγά σιγά με το πρώτο μέρος του βίντεο. Και σε λίγο θα κάνω και εγώ ένα μικρό διάλειμμα και θα γράψω και το δεύτερο μέρος του βίντεο. Έχουμε παίξει 305 πάσες και κερδίζουμε μόνο $1. Αρκετά λίγο πρεφλόπ όπως βλέπετε. Να σας χαιρετήσω για το πρώτο μέρος. Να πω την καλησπέρα μου στο φίλο μου τον Δημήτρη, το Volgame Καπαζίτα, να τον παρακολουθείτε στο Twitch και στο YouTube στο κανάλι του. Στο φίλο μου το Θείο από το backghetto.com, τρομερή κοινότητα αν ασχολείστε με το στοίχημα, ρίξτε μια ματιά, να μην ξεχάσω κανέναν. Στο φίλο μου τον Μάρκο από την Κύπρο, στο φίλο μου τον Παντελή από τη Λάρισα,
όλα τα παιδιά που δουλεύουν μαζί το παιχνίδι τους, στο φίλο μου το Γιάννη, ξέρεις εσύ, ο Γιάννης ο Μη, λοιπόν, στο φίλο μου το Χούντα, στο φίλο μου τον Κόντι από την Κρήτη, τα φιλιά και την αγάπη μου, θα τα πούμε τον Αύγουστο φίλε μου, στο φίλο μου στην Κο, στο Χουσέιν, με το σκυλάκι του το πανέμορφο, στο Θοδωρή το 44, Θεό 44, κατέβα Καλαμάτα, κερνάω. Ποιο ξεχνάω τώρα? Ποιο ξεχνάω? Ξεχνάω το φίλο μου τον Κωστή, το φίλο μου το Void, εκεί μαζί, απισιάτιστα. Ξεχνάω το φίλο μου το Γιάννη τον Κουτσούλα, και αυτός πολλή δουλειά στο παιχνίδι του, συγχαρητήρια. Το DJ Bot, την εκτυπωτική μηχανή, τα φιλιά μου σε όλα τα παιδιά που με παρακολουθούν. Αν ξέχασα κανένα, συγγνώμη, τα λέμε στο δεύτερο μέρος, μείνετε συντονισμένοι.